Βιαζόμαστε. Τι λέτε, πάμε να δούμε την πρόταση της γης. Πού είναι αυτό που έχουμε? Λοιπόν, ένας τρόπος για να μειωθεί η χρήση των αυτοκινήτων είναι οι πολίτες να αρχίσουν να χρησιμοποιούν για τη μετακίνησή τους και κοντινές αποστάσεις τα Segway. Τα Segway είναι ένας ευχάριστος, εύκολος και πρωτοποριακός τρόπος μετακίνησης μέσα στη πόλη. Επίσης, είναι ένα μέσο το οποίο θα μπορούσαν να το χρησιμοποιήσουν όλοι οι άνθρωποι ανεξάρτητα από την ηλικία τους. Και είναι και φιλικό προς το περιβάλλον. Βέβαια, σύμφωνα με τον κύριο Τιμαρέλο, δεν θα μπορούσε να είναι ένα εφικτό έργο, επειδή οι πολίτες θα πρέπει να διαθέσουν ένα μεγάλο χρηματικό ποσό για να αποκτήσουν ένα Segway. Ένας άλλος παραδοσιακός, εύκολος και οικολογικός τρόπος μετακίνησης είναι το ποδήλατο. Στη Θεσσαλονίκη υπάρχει μια εταιρεία, η Thesbike, η οποία διαθέτει 8 σταθμούς με ποδήλατα σε διάφορα μέρη της πόλης. Αργότερα, όταν θα αυξηθούν σταθμοί, θα γίνουν και περισσότεροι ποδηλατόδρομοι. Θα είναι πιο εύκολο για τους πολίτες να νοικιάζουν ποδήλατα και να μετακινούνται και θα ενεργοποιήσει και τους πολίτες που θέλουν να συνδυάσουν την άφηξη με τη μετακίνησή τους. Μια πολύ καλή ιδέα θα ήταν η κατασκευή ποδηλατόδρομου στο ίδιο επίπεδο με το πεζοδρόμιο. Αυτό το έργο όμως είναι ανέφικτο αφού είναι πολύ ακριβό και δεν αποτελεί η προτεραιότητα του Δήμου αυτή τη στιγμή. Το σχολείο μας, το Πειραματικό Πανεπιστημίο Θεσσαλονίκης, έκανε το 2008 και το 2012 ένα πρόγραμμα με το όνομα «Θεσσαλονίκη μου κάνει στη ζωή ποδήλατο» και «Θεσσαλονίκη μου κάνει στη ζωή ποδήλατο ξανά». Τα παιδιά βγήκαν στον δρόμο να παρατηρήσουν τις υποδομές που υπάρχουν στη Θεσσαλονίκη και απογοητεύτηκαν με αυτά που είδαν το 2008. Όταν όμως ξαναβγήκαν το 2012, είδαν ότι οι υποδομές υπάρχουν. Το θέμα άρα δεν είναι θέμα υποδομής, αλλά κουλτούρα. Αυτό που πρέπει να αλλάξει είναι η συμπεριφορά μας. Λοιπόν, όλοι μιλάμε και όλοι ακούμε για το περιβόητο μετρό της Θεσσαλονίκης, αλλά δεν το βλέπουμε πουθενά. Πληροφορηθήκαμε από τον κύριο Δημαρέλο εμείς ότι αυτό το έργο, το τόσο σημαντικό έργο, πρέπει να ολοκληρωθεί το αργότερο μέχρι το τελευταίο εξάμηνο του 2020. Λοιπόν, μια πρωτοπόρος ιδέα της ομάδας μας, που πιστεύουμε πως είναι πολύ δυνατή, είναι η πεζοδρόμηση πολυσύχναστων δρόμων της Θεσσαλονίκης, όπως η Τσιμισκή ή η Ερμού. Όλοι περνάμε από εκεί. Έτσι, οι πολίτες θα μπορούν να κάνουν τις βόλτες τους στα μαγαζιά χωρίς να ενοχλούνται από τα καυσαέρια, από το θόρυβο, από τα αυτοκίνητα. Επίσης, μια πολύ καλή ιδέα είναι αυτοί οι δρόμοι να χρησιμοποιούνται μόνο από τα λεωφορεία, έτσι ώστε να διευκολυνθούν και οι υπόλοιποι δρόμοι και να μην ενοχλούνται τα υπόλοιπα αυτοκίνητα από τα λεωφορεία, που υπάρχει πάντα αυτή η σύγχυση στους δρόμους, ξέρετε. Η ιδέα της πεζοδρόμησης ήταν πολύ ωραία και θα κάνω